κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των πολιτικών κομμάτων και των φορέων της πόλης μας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι δημοτικοί σύμβουλοι, αγαπητοί και αγαπητές εκπρόσωποι των αστυνομικών αρχών, των κοινωνικών, πολιτιστικών, αθλητικών και επαγγελματικών οργανώσεων της πόλης μας, αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτισσες, φίλες και φίλοι. Αυτός ο τόπος, η Ελλάδα, έχει ζήσει σε βάθος χιλιετιών πολλές και μεγάλες στιγμές, αλλά και κάθε είδους περιπέτειες. Έχει διαφεντεύσει τον κόσμο, έχει επεκταθεί μέχρι τα έσκατα της οικουμένης, έχει κυριαρχήσει με το πνεύμα, τα γράμματα και τις τέχνες σε όλη την Ιφίλιο. Έχει δώσει τη δημοκρατία υπό τον πολιτισμό. Έχει όμως ακόμα υποστεί τα χειρότερα δεινά. Έχει κατακτηθεί, έχει υποδουλωθεί, έχει υποστεί απειλές και δυνάστες. Έχει δοξαστεί και έχει ιτηθεί. Έχει λυγίσει και ταπεινωθεί, αλλά και νικηφόρα αντισταθεί απέναντι σε πανίσχυρους εχθρούς. Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα η πατρίδα μας έχει δεχτεί και συνεχίζει να δέχεται τις επεκτατικές βλέψεις και τις κατακτητικές ορέξεις όλων των κατά καιρούς ισχυρών του κόσμου. Πέρσες, Ρωμαίοι, Οθωμανοί, Φράγκοι, Ενετοί, Ιταλοί και Γερμανοί δίνουν μια συνοπτική εικόνα των πανίσχυρων αρπακτικών που έχουν εφορμήσει πάνω στο πολύπαθο σώμα αυτού του τόπου, αυτού του λαού. Αυτοί, αγαπητοί συμπολίτες, είναι η μοίρα της πατρίδας μας. Ποτέ αυτός ο τόπος δεν βρήκε την γαλήνη της ειρηνικής και απρόσκοπης ανάπτυξής του, που θα του επέτρεπε να ξετυλίξει όλες τις δημιουργικές του δυνάμεις και να απολαύσει την ευημερία των επιτευγμάτων του. Πάντα καραδοκούσαν ορατές ή αόρατες δυνάμεις, εξυφαίνοντας κατακτητικά σχέδια με ποικίλα μέσα, άλλοτε με τον ομό τρόπο της στρατιωτικής βίας και άλλοτε με πρακτικές πολιτικής χειραγώγησης ή οικονομικής επικυριαρχίας. Αυτή είναι η μοίρα μας, γιατί έχουμε την τύχη και συνάμα την ατυχία να ζούμε σε ένα τόπο που πολλοί επιβουλεύονται και υποφαλμιούν. Ένα τόπο ευλογημένο, ένα τόπο σταυροδρόμι λαών, υπήρων και πολιτισμών. Ένα σημείο πάνω στον παγκόσμιο χάρτη τεράστιας οικονομικής και στρατηγικής σημασίας. Έχουμε όμως την τύχη και την ατυχία να είμαστε Έλληνες. Να ανήκουμε σε ένα έθνος που παρά τις ανυπέρβλητες δυσκολίες και τις πανταχώδεν επιθέσεις έχουμε κατορθώσει όχι μόνο να επιβιώσουμε μέσα στους αιώνες, αλλά και να μεγαλουργήσουμε. Οι Έλληνες του ελλαδικού χώρου, όποια έκταση κι αν είχε αυτός μέσα στην παλιριακή κίνηση της ιστορίας, αλλά και οι Έλληνες της Διασποράς χαρίζουν στην ανθρωπότητα στη διάρκεια των αιώνων ένα μοναδικό φως, το φως του ελληνικού πολιτισμού και των ελληνικών αξιών. Γι' αυτό, συμπολίτες και συμπολίτισσες, και είμαστε ταγμένοι από την ιστορική μοίρα να υπερασπιζόμαστε κάθε φορά αυτά που απειλούνται. Όχι μόνο τα πάτρια εδάφη και την εθνική μας ανεξαρτησία, αλλά και αυτό που είναι σημαντικότερο απ' όλα, τα ελληνικά ιδεώδη. Τις μεγάλες αξίες και τα μεγάλα ιδανικά που εδώ γεννήθηκαν και επί αιώνες υπηρετούμε ανυποχώρητα με πάθος και με αίμα. Τη δημοκρατία, την ελευθερία, τον πολιτισμό και πάνω απ' όλα την πίστη στον άνθρωπο, τη μοναδική αυτή αξία που ηγεμονεύει όλων των άλλων. Το πάθον χρημάτων μέτρων ο άνθρωπος, εμείς το διδάξαμε στον κόσμο και εμείς πρώτοι το υπερασπιζόμαστε επί χιλιετίες. Χρειάστηκαν πάνω από 2.000 χρόνια για να επαναλάβει ο Καντ λέγοντας ότι ο άνθρωπος θεωρείται πάντα σκοπός και ποτέ μέσος. Και χρειάστηκαν 2.500 χρόνια περίπου για να κατοχυρωθεί η ανθρώπινη αξία μέσα από τη χάρτα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του διαφωτισμού και τα δημοκρατικά ευρωπαϊκά συντάγματα. Χαρακτηριστική ένδειξη αυτού του όψιμου ουμανισμού είναι το ότι στο άρθρο 2 το ελληνικό σύνταγμα προβλέπει την ανθρώπινη αξία, ενώ το αντίστοιχο άρθρο του γερμανικού συντάγματος χρησιμοποιεί τη διστακτική διαπίστωση ανθρώπινη αξιοπρέπεια, που αποτελεί ένα μόνο μέρος από τα πολλά στοιχεία που συνθέτουν το ανθρώπινο όνειρο. Είναι μια διάκριση που δείχνει εμφατικά ότι για την ελληνική σκέψη και τον ελληνικό πολιτισμό
Ο άνθρωπος δεν είναι απλώς ένας από τους πολλούς παράγοντες της ζωής και της ιστορίας. Δεν είναι ένα ακόμα μέγεθος. Είναι η ύπατη αρχή, στην οποία υπάγονται όλες οι άλλες. Είναι η υπέρτατη αξία και το υπέρτατο μέγεθος. Όλα τα μέτρα και τα σταθμά πρέπει να υπακούουν αυτή την αξία και να έχουν σαν κυρίαρχο σκοπό την ανθρώπινη ευημερία και τις πανανθρώπινες αξίες της ισότητας και της δικαιοσύνης, που χωρίς αυτές ο άνθρωπος χάνει την ανθρώπινη υπόστασή του. Αυτές οι αξίες που καθυστερημένα υιοθέτησαν τα ευρωπαϊκά έθνη στον αιώνα του διαπολιτισμού είναι ζυμωμένες με την ελληνική συνείδηση και με το ελληνικό αίμα. Το αίμα που δώσαμε πάλι και πάλι, όποτε η ιστορία μας καλούσε, όποτε η μοίρα μας έβαζε στο στόχαστρο. Αυτές οι αξίες ακόνιζαν τα σπαθιά και τα ακόντια των αρχαίων προγόνων μας στις Θερμοφύλες και στις υπερπόντιες εκστρατείες. Αυτές οι αξίες ανέμιζαν τις κουστανέλες των αγωνιστών του 21 στο μεγάλο εθνικό απελευθερωτικό αγώνα. Αυτές οι αξίες όρθωσαν ένα στεντόριο όχι απέναντι στο φασισμό και στη βαρβαρότητα. Αυτές τις αξίες καλούμαστε και σήμερα να υπερασπιστούμε απέναντι στη βαρβαρότητα ενός κατ' επίφαση πολιτισμένου κόσμου, που στη θέση του ανθρώπου έχει βάλει τα νούμερα και στη θέση της ανθρώπινης ελευθερίας θέλει να επιβάλλει την οικονομική υποτέλεια. Ίσως είναι απλή ιστορική σύμπτωση το ότι και σήμερα έχουμε απέναντί μας, όπως και το 1940, τη γερμανική αλαζονία. Σημασία έχει ότι και σήμερα αυτός ο μικρός λαός βλέπει να υψώνονται μπροστά του μεγαθύρια που απειλούν να τον ποδοπατήσουν. Και σήμερα, όπως και τότε, εχθρός μας δεν είναι το ένα ή το άλλο κράτος. Εχθρός μας είναι ο φασισμός και η βαρβαρότητα. Η βαρβαρότητα του φασισμού και του ναζισμού τότε. Η βαρβαρότητα της απάνθρωπης οικονομικής ισχύως σήμερα. Η βαρβαρότητα δηλαδή του νόμου της ισχύως απέναντι στους κανόνες του σεβασμού και της αμοιβαιότητας. Απέναντι στην υφαλιότητα της δημοκρατικής αντιπαράθεσης, της δημιουργικής σύνθεσης, απόψεων, ιδεών, της ειρηνικής συνύπαρξης ανθρώπων και λαών. Αλλά και η βαρβαρότητα που εκολάπτεται σήμερα στις ταραγμένες εποχές μέσα στους κόλπους των κοινωνιών με την επικράτηση ακραίων φασιζουσών αντιλήψεων και πρακτικών ανεξαρτήτως ιδεολογικού μανδύα και προέλευσης. Όλες αυτές οι εκφάνσεις της βαρβαρότητας, μικρότερου ή μεγαλύτερου βεληνικούς, προτάσσοντας τη δύναμη ως κυρίαρχη αξία και την με κάθε πρόσφορο μέσο επιβολής συμφερόντων, αντιλήψεων, κοσμοθεριών ή ιδεολειψιών κάθε είδους, απειλούν αυτό που πιστεύει ο ελληνισμός, την υπέρτατη αξία του σεβασμού στην ανθρώπινη ύπαρξη, στην ανθρώπινη διαφορετικότητα και στα δημοκρατικά και κοινωνικά δικαιώματα. Μια τέτοια αντίληψη, συμπολίτες και συμπολίτες, αντιστρατεύεται τα θεμέλια του ελληνικού πολιτισμού, που αποτελεί με τη σειρά του τα θεμέλια ολόκληρου του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Όταν εμείς, οι λίγοι σχεδόν άοπλοι, αλλά αντίθασοι Έλληνες, αντιταχθήκαμε στην απέλεση των ναζιστικών οδών, όταν υψώσαμε το ανάστημά μας στο φασιστικό θηρίο, όταν δεν καταδεχτήκαμε να υποταχθούμε όπως οι περισσότεροι ευρωπαϊκοί λαοί αμαχητοί στην πρωτοφανή καταστρατήγηση κάθε έννοιας ισότητας και δικαιοσύνης, αυτόν τον πολιτισμό ακριβώς υπερασπιζόμαστε. Εκείνο που αντιτάξαμε στο πανίσχυρο εχθρό δεν ήταν ούτε η αριθμητική δύναμη, ούτε η ένοπλη δύναμή μας. Αυτό που αντιτάξαμε ήταν το μεγαλείο της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, τα υπέρτατα αγαθά της ισότητας και της ελευθερίας, αγαθά που για μας είναι αδιαπραγμάτευτα, αγαθά που παρά τις ιστορικές και οικονομικές αντιξοότητες που κατά καιρούς έζησε αυτός ο λαός, διαφυλάξαμε όλοι μας ως χώρινο θαλμού. Η κάθε είδους βία, από όπου κι αν προέρχεται, ο φανατισμός, ο εξευτελισμός του ανθρώπου, η κοινωνική ανισότητα, ο ρατσισμός, οι φιλετικές διακρίσεις και η μυσαλλοδοξία δεν βρήκαν ποτέ πρόσφορο έδαφος στην ελληνική ψυχή και στην ελληνική σκέψη. Γιατί είτε το θέλουμε είτε όχι, είμαστε εμείς, οι Έλληνες, που τεθήκαμε θεματοφύλακες των ακριβώς αντίθετων αξιών. Των αξιών της ισότητας και της δικαιοσύνης, της ατομικής και κοινωνικής ελευθερίας, της ελευθερίας του λόγου και της σκέψης, του διαλόγου, της ελεύθερης συνύπαρξης, της δημοκρατίας, της ανθρωπιάς και της ειρήνης. Το οφείλουμε στους αιώνες του πολιτισμού μας,
το οφείλουμε σε εκείνους που γέμισαν τα τρένα και τα στρατιωτικά καμιόνια με τον αντιφασιστικό ενθουσιασμό τους, που πήγαν τραγουδώντας τον πόλεμο για να πεθάνουν. Το χρωστάμε σε όλες εκείνες τις μανάδες που θρήνησαν παλικάρια, που θρήνησαν άντρες, που ντύθηκαν στα μαύρα για όλη τους τη ζωή. Το χρωστάμε ακόμα σε ολόκληρη την ανθρωπότητα, που θαύμασε για μια ακόμα φορά ένα λαό που ξέρει να μεγαλουργεί όταν απειλούνται τα μεγάλα ανθρώπινα δικαιώματα. Που ξέρει τι σημαίνει αίσθημα ανεξαρτησίας, ελευθερίας, κοινωνικής δικαιοσύνης και δημοκρατίας. Το ηρωικό όχι των Ελλήνων μπροστά στις στρατιές του γερμανο-ιταλικού άξονα μπορεί να μην κατάφερε να τις αναχαιτήσει τελικά, παρά τη θριαμβευτική ανασχέτιση της ιταλικής επίθεσης. Έδωσε όμως για μια ακόμα φορά το παράδειγμα της αδάμαστης θέλησης ενός λαού που ξέρει ότι η υποτέλεια είναι η χειρότερη μοίρα. Αυτό το παράδειγμα γιγαντώθηκε στη συνέχεια και με τον αγώνα της εθνικής αντίστασης. Έναν αγώνα που δεν γνώρισε όμοιό του σε όλη την υποταγμένη Ευρώπη. Έναν αγώνα στον οποίο πήραν μέρος ολόκληρος ο ελληνικός λαός, άντρες, γυναίκες, παιδιά. Έναν αγώνα που έκανε τα ελληνικά βουνά να τρέμουν συνθέμενα από το αντιστασιακό τραγούδι. Αυτό το τραγούδι αντίχησε από όλα τα χείλη, από όλους τους Έλληνες, χωρίς διακρίσεις και χωρίς αποκλεισμούς. Ένωσε όλους τους Έλληνες σε μια ιερή μάχη, τη μάχη για την ελευθερία και τη δημοκρατία, και σκέπασε το φασιστικό βηματισμό και έβαψε πιο κόκκινη τη ματωμένη κλένη. Ο αντιφασιστικός αγώνας του ελληνικού λαού είναι ένα ακόμα πετράδι στο στέμμα της ιστορίας, με τον ίδιο τρόπο που η ναζιστική ντροπή είναι ένα ακόμα κουρέλι στο φόρεμά της. Ο φασισμός όμως, αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτησες, με τις πολλές μορφές και μάσκες του, δεν έπαψε να κρέμεται σαν εφιαλτική απειλή πάνω από τον ουρανό της Ευρώπης και του κόσμου. Γιατί φασισμός είναι κάθε είδους μορφή κατάλυσης της ελευθερίας, της κοινωνικής δικαιοσύνης και της δημοκρατίας, όποιο προσωπείο και αν φέρει. Και αυτό δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνάμε. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, μέρες σαν τη σημερινή έχουν μοναδική αξία, για να μας υπενθυμίζουν τι πραγματικά σημαίνει ελευθερία, δημοκρατία και κοινωνική δικαιοσύνη. Πρέπει να είναι μέρες βαθιάς περισυλλογής, μέρες ιστορικής μνήμης, μέρες συλλογικής αφύπνισης, μέρες κοινωνικής εγρήγορσης. Η 28η Οκτωβρίου είναι η μέρα ορόσημη, πρώτα απ' όλα για μας τους Έλληνες, που δικαιούμαστε να είμαστε υπερήφανοι για το έπος που γράψαμε στα βουνά της Αλβανίας και για τη μεγαλειώδη αντίσταση στη γερμανική κατοχή. Είναι όμως σήμερα ορόσημο και για όλη την Ευρώπη, για όλο τον κόσμο, που είδε στο πρόσωπο του άγνωστου Έλληνα στρατιώτη και του άγνωστου Έλληνα αντάρτη τον αδάμαστο υπερασπιστή της δημοκρατίας, της κοινωνικής δικαιοσύνης και της ανθρωπιάς. Η 28η Οκτωβρίου δεν είναι μια μέρα που γιορτάζουμε μόνο εμείς οι Έλληνες. Είναι μια μέρα που γιορτάζουν τα ιδανικά της ελευθερίας, της κοινωνικής ισότητας, της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, της ανθρώπινης αλληλεγγύης. Γιορτάζει ο άνθρωπος σαν ύψιστη και απύπαρτη αξία. Γι' αυτό η 28η Οκτωβρίου είναι στην πραγματικότητα μια γιορτή πανανθρώπινη. Μια μέρα που γιορτάζουν τα πανανθρώπινα ιδανικά. Γι' αυτό αυτή η μέρα δεν ανήκει σε εμάς, στους Έλληνες. Ανήκει σε όλο τον ελληνικό λαό. Σας ευχαριστώ πολύ.